DNA. Πώς είναι πια αυτό το μόριο? Είδαμε στα προηγούμενα μαθήματα παλικάρια και κοπέλες να σφάζονται για χάρη του. Σήμερα, στο πέμπτο μάθημα της βιολογίας προσανατολισμού Γ Λυκείου, θα μιλήσουμε επιτέλους για το πώς είναι αυτό το μόριο στο χώρο με βάση τη διπλή έλικα που παρουσίασαν οι Watson και Crick. Για να δούμε λοιπόν πώς το αναφέρει αυτό το σχολικό μας βιβλίο. Στο πρώτο κεφάλαιο λοιπόν, στη σελίδα 19, διαβάζουμε ότι σύμφωνα με το μοντέλο αυτό, των Watson και Crick, το DNA αποτελείται από δύο πολυνουκλεοτιδικές αλυσίδες που σχηματίζουν στο χώρο μία δεξιόστροφη διπλή έλικα. Βλέπουμε εδώ στο σχήμα τις δύο αλυσίδες που όταν ολοκληρωθεί η δομή τους στο χώρο φτιάχνουν αυτή την έλικα που είναι δεξιόστροφη, όπως είπαμε. Συνεχίζουμε. Η διπλή έλικα έχει ένα σταθερό σκελετό που αποτελείται από επαναλαμβανόμενα μόρια φωσφορικής ομάδας δεοξυριβόζης ενωμένων με φωσφοδιεστερικό δεσμό. Φωσφορική ομάδα δεοξυριβόζη, φωσφορική ομάδα δεοξυριβόζη και ούτω καθεξής, όπως είπαμε και στα προηγούμενα μαθήματα, ενωμένες με φωσφοδιεστερικό δεσμό. Παρατηρούμε εδώ πέρα το επιπλέον που μαθαίνουμε σήμερα είναι ότι ο σκελετός αυτός είναι υδρόφιλος και είναι στο εξωτερικό του μορίου. Δηλαδή αυτές οι δύο αλυσίδες που όπως βλέπετε είναι η μία προς τα κάτω και η άλλη προς τα πάνω, αντιπαράλληλες, θα το δούμε και λίγο αργότερα, είναι στο εξωτερικό του μορίου. Ενώ στο εσωτερικό του μορίου, στο εσωτερικό του σταθερού αυτού σκελετού, βρίσκονται οι αζωτούχες βάσεις που είναι υδρόφοβες. Μέσα δηλαδή ανάμεσα στις δύο αλυσίδες έχουμε τις αζωτούχες βάσεις. Ποια είναι λοιπόν τα χαρακτηριστικά που είδαμε? Πρώτον, δεξιόστροφη δίκλωνη έλικα. Δεύτερον, σκελετός υδρόφοβος εξωτερικά, βάσεις υδρόφοβες εσωτερικό του μορίου. Θα πρέπει να με τα μάθετε πολύ καλά, σας παρακαλώ αυτά. Σας βάζω μια καρδούλα για να σας το θυμίζω. Συνεχίζουμε και διαβάζουμε στο σχολικό μας: οι αζωτούχες βάσεις της μιας αλυσίδας συνδέονται με δεσμούς υδρογόνου με τις αζωτούχες βάσεις της απέναντι αλυσίδες με βάση τον κανόνα της συμπληρωματικότητας. Η αδενίνη συνδέεται με θυμίνη και αντίστροφα, η αδενίνη μόνο με θυμίνη και αντίστροφα, ενώ η κοιτοσίνη μόνο με γουανίνη και αντίστροφα, και ανάμεσα στην αδενίνη και τη θυμίνη σχηματίζονται δύο δεσμοί υδρογόνου, ενώ ανάμεσα στη γουανίνη και την κοιτοσίνη σχηματίζονται τρεις δεσμοί υδρογόνου. Το βλέπουμε εδώ στο σχήμα. Θυμίνη, αδενίνη, δύο δεσμοί υδρογόνου, γουανίνη, κοιτοσίνη, τρεις δεσμοί υδρογόνου. Προσέξτε εδώ πέρα, σας έχω σημειώσει τη λέξη μόνο. Είναι μια σημαντική λεξούλα που πρέπει, αν μας ζητήσουν τον ορισμό, να την σημειώσουμε, διότι εμπεριέχεται στη λέξη κανόνας. Αδενίνη μόνο με θυμίνη, θυμίνη μόνο με αδενίνη. Πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν, αυτές οι δύο φάσεις που αναφέρονται στο σχολικό αποτελούν τον κανόνα της συμπληρωματικότητας και όταν σας ζητηθεί πρέπει να το αναπτύξετε με τον τρόπο που έχουμε εδώ υπογραμμίσει. Συνεχίζουμε. Σας έβαλα και την καρτούλα να σας πω πως είναι πολύ σημαντικό και πως βλέπετε είναι γεμάτη. Πρέπει να το μάθετε πολύ καλά τον κανόνα αυτόν. Ζητείτε ατόφιος όπως είναι. Στο επόμενο διαβάζουμε ότι οι δεσμοί του υδρογόνου που αναπτύσσονται μεταξύ των βάσεων σταθεροποιούν τη δευτεροταγή δομή του μορίου. Έχουμε λοιπόν μια εξήγηση γιατί και τι συμβάλλουν αυτοί οι δεσμοί μέσα στο μόριο. Σταθεροποιούν. Σας έχω ένα αστεράκι εδώ πέρα για να σας δείξω ότι υπάρχουν και άλλα που πρέπει να συζητήσουμε για την σταθεροποίηση στο χώρο και τη σταθερότητα του μορίου. Θα το πούμε λίγο αργότερα. Συνεχίζουμε με το τέταρτο σημείο, που είναι ότι οι δύο αλυσίδες είναι, όπως είπαμε και προηγουμένως, αντιπαράλληλες. Δηλαδή, το 3 τόνος άκρο της μιας είναι απέναντι από το 5 τόνος άκρο της άλλης. 5-3, 5-3. Προσέξτε ότι η κατεύθυνση είναι 5-3 και στις δύο αλυσίδες. Απλώς είναι αντιπαράλληλες. Μία πηγαίνει από κάτω προς τα πάνω, η άλλη από πάνω προς τα κάτω. Η κατεύθυνση όμως είναι πάντα 5-3. Αντιπαράλληλες λοιπόν αλυσίδες στο τέταρτο σημείο μας. Και πάμε στο τελευταίο, το πέμπτο. Το DNA είναι, λέει το σχολικό μας, το καταλληλότερο για διατήρηση και μεταβίβαση γενετικής πληροφορίας. Για να δούμε πώς το αναφέρει. Οι δύο αλυσίδες ενός μορίου DNA είναι συμπληρωματικές και αυτό υποδηλώνει ότι η αλληλουχία της μιας καθορίζει την αλληλουχία της άλλης. Η λέξη καθορίζει πολύ σημαντική.
Συνεχίζω λίγο πιο κάτω. Κάθε αλυσίδα DNA μπορεί να χρησιμεύει ως καλούπι για τη σύνδεση μιας συμπληρωματικής αλυσίδας, ώστε τελικά να σχηματίζονται δύο δίκλωνα μόρια DNA πανομοιότυπα με το μητρικό μόριο. Εδώ πέρα σας έχω το σχήμα για να σας το κάνω ακόμα πιο εύκολο να το μάθετε, γιατί θα πρέπει να το αναπτύξετε. Είναι αρκετά δύσκολο στην απόδοση του αυτό το κείμενο. Πρώτα θα πούμε το πρώτο κομμάτι, δηλαδή ότι η μία αλυσίδα καθορίζει την άλλη, και μετά θα πούμε το δεύτερο κομμάτι, που ουσιαστικά λέει ότι σχηματίζονται δύο με καλούπι την αρχική αλυσίδα, δύο πανομοιότυπα μόρια με το μητρικό. Αυτό δίνει το χαρακτηριστικό που το κάνει το καταλληλότερο για τη διατήρηση και μεταβίβαση γενετικής πληροφορίας. Η συμπληρωματικότητα έχει τεράστια σημασία για τον αυτοδιπλασιασμό του DNA, μια ιδιότητα που το καθιστά το καταλληλότερο μόριο για τη διατήρηση και μεταβίβαση της γενετικής πληροφορίας. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα βλέπουμε ότι ουσιαστικά η ιδιότητα που έχει το μόριο του DNA που το κάνει ξεχωριστό είναι ότι μπορεί και αυτοδιπλασιάζεται. Πάρα πολύ καλά, και μόνο αυτό το θεματάκι το πέμπτο θα πρέπει να το ξέρετε. Τώρα ξέρετε, μου έχει έρθει μία ερώτηση που να σας κάνω. Είναι λίγο, εντάξει, λίγο περίεργη. Για να δω. Θέλω να μου πείτε πώς κατάφεραν οι επιστήμονες να δουν το μόριο του DNA και να δουν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, θα σας το κάνω σαν επιλογές. Τέσσερις απαντήσεις, να δούμε ποια είναι η σωστή. Πρώτον, με το οπτικό μικροσκόπιο κατάφεραν να το δουν. Δεύτερον, με το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Τρίτον, με τις φωτογραφίες των ακτίνων Χ της Franklin. Και τέταρτον, είναι απλώς στη φαντασία των Watson και Crick. Λοιπόν, περιμένω. Το σκεφτήκατε? Η απάντηση είναι στη φαντασία των Watson και Crick. Εδώ έχουμε απλώς ένα μοντέλο. Αυτοί οι επιστήμονες, με βάση τα δεδομένα που είχαν, σκεφτήκανε πώς θα είναι. Αλίμονο, εάν μπορούσαμε να δούμε σε επίπεδο μορίου. Θα ήταν εκπληκτικό. Πιθανώς, δεν ξέρω. Όταν φτάσετε εσείς και γίνετε επιστήμονες, μπορεί να καταφέρετε να φτιάξετε τέτοια εργαλεία να βλέπουν σε επίπεδο μορίου. Σας το εύχομαι. Όμως, μέχρι εδώ, αυτό που παρατηρήσαμε, αυτές τις ιδιότητες που είπαμε, είναι με βάση το μοντέλο αυτών των δύο ανθρώπων. Και με βάση αυτό είδαμε 1, 2, 3, 4, 5 χαρακτηριστικά για να τα επαναλάβουμε. Ποια είναι λοιπόν τα χαρακτηριστικά της δίπλης έλικας? Πρώτον, δεξιόστροφη δίκλωνη έλικα. Ο σκελετός είναι το δεύτερον, είναι υδρόφιλος εξωτερικά. Οι βάσεις που είναι υδρόφοβες είναι στο εσωτερικό. Μετά είδαμε τον κανόνα της συμπληρωματικότητας, α και τ με G και C. Είδαμε στο 4 ότι οι αλυσίδες είναι αντιπαράλληλες. Και το 5 ότι είναι το καταλληλότερο για διατήρηση και μεταβίβαση γενετικής πληροφορίας, γιατί μπορεί και αυτοδιπλασιάζεται. Ωραία. Θα μου το μάθετε πάρα πολύ καλά αυτά. Και τώρα, τελειώνοντας, θα σας πω αυτό που σας είπα στην αρχή, ξεκίνησα να το λέω. Ποιοι είναι οι δεσμοί που υπάρχουν στο μόριο του DNA? Είπαμε πως για να σταθεροποιηθεί, ανέφερε το σχολικό, υπάρχουν οι δεσμοί υδρογόνου. Αλλά υποκρύπτεται και άλλος ένας δεσμός. Είναι οι υδρόφιλες και οι υδρόφοβες ομάδες, οι οποίες ουσιαστικά οθούν το μόριο να βρει αυτή τη συγκεκριμένη θέση και να σταθεροποιείται μάλλον σε αυτή τη συγκεκριμένη θέση μέσα στο κύτταρο. Αυτές λοιπόν, αυτή είναι η δεσμή. Μήπως ξέχασα κανέναν? Μια σκεφτώ. Ναι, ξέχασα έναν. Το πιο σημαντικό. Η σταθεροποίηση του μορίου οφείλεται κυρίως στον φωσφοδιεστερικό δεσμό που δημιουργεί το σταθερό σκελετό. Δεν θέλω να τα ξεχάσετε με τίποτα αυτά τα τρία. Τι μάθαμε λοιπόν σε αυτό το μάθημα? Μάθαμε για τα 5 χαρακτηριστικά της διπλής έλικας του DNA. Μάθαμε ποιος είναι ο κανόνας της συμπληρωματικότητας που διέπει όλο το μόριο και ποιοι δεσμοί είναι αυτοί που σταθεροποιούν το μόριο στο χώρο αλλά και γενικότερα. Στο επόμενο μάθημα
θα μιλήσουμε για τις λειτουργίες του γενετικού υλικού. Δεν σταματάει, έχει κι άλλα να μάθουμε όπως βλέπετε. Ποια είναι τα απλοειδή και διπλοειδή κύτταρα, αλλά και ποια είναι η μονάδα μέτρησης του DNA. Αυτά είχα να σας πω σε αυτό το μάθημα. Σας περιμένω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!